Φίλες και φίλοι, καλωσορίσατε στο κανάλι μας. Ακολουθούν περιλήψεις των επόμενων επεισοδίων της αγαπημένης σας σειράς. Ο Σάββας έρχεται αντιμέτωπος με τον απόλυτο εφιάλτη στη σειρά. Μια νύχτα μόνο, καθώς η είδηση πως η Μίνα ενώνεται με τα δεσμά του γάμου, με τον Νικήτα τον οδηγεί στην τρέλα. Η προδοσία πονάει διπλά, αφού το δικό του αίμα θα πάρει ξένο όνομα. Εδώ που τα λέμε, το περιμέναμε ότι η κατάσταση θα ξεφύγει, αλλά τέτοιος εξευτελισμός δεν έχει προηγούμενο. Η Άσπα. Σε ένα κρεσέντο κακίας είναι αυτή που του ανακοινώνει τα δυσάρεστα, τρίβοντας στη μούρη του την ολοκληρωτική του αποτυχία. Θα δούμε τον Σάββα να λυγίζει κάτω από το βάρος της αλήθειας, συνειδητοποιώντας πως δεν έχασε μόνο τη γυναίκα της ζωής του, αλλά και την ίδια του τη συνέχεια. Η προσπάθειά του να βρει μια χαραμάδα ελπίδας και να πείσει τη Μίνα να του δώσει μια τελευταία ευκαιρία θα πέσει στο κενό. Η συνάντησή τους θα είναι γεμάτη ένταση και απόγνωση. Εκείνος, ένα ανθρώπινο ράκος, θα την παρακαλέσει να γυρίσει πίσω, όμως εκείνη θα σταθεί απέναντί του σαν βράχος. Η πόρτα κλείνει οριστικά και ο ήρωάς μας μένει να κοιτάζει το κενό. Η εικόνα του Σάββα να απομακρύνεται ηττημένος είναι συγκλονιστική. Καθώς βλέπει από μακριά τον Νικήτα να προσφέρει στη Μίνα όλα όσα εκείνος δεν μπόρεσε ποτέ, ασφάλεια, ηρεμία και ένα καθαρό μέλλον, η ανατροπή στην ψυχολογία του είναι ολοκληρωτική. Η σκιά του αντιπάλου του πλέον καλύπτει τα πάντα, αφήνοντας πίσω του μόνο ενοχές και μια τεράστια μαύρη τρύπα. Μας περιμένουν στιγμές μεγάλου δράματος, καθώς η νέα πραγματικότητα είναι πλέον αμήλικτη για όλους τους εμπλεκόμενους. Με μία εγγραφή στο κανάλι μας δίνετε δύναμη να συνεχίσουμε και είναι δωρεάν. Πατήστε και το καμπανάκι έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα για την αγαπημένη σας σειρά.